ό,τι θες. Εγώ θέλω πολύ να σου πω ότι χαίρομαι που είσαι εδώ, που γύρισες. Πες μου πώς τα περάσατε στο Μαρόκο. Πολύ ωραία. Ωραία ήτανε. Έβλεπα τα stories σου, συνεχίζω και βλέπω φωτογραφίες. Συνεχίζω και σκάω και ζηλεύω πάρα πολύ. Και όχι μόνο εγώ, να και ο Δημήτρης και όλος ο κόσμος. Έχω πολύ υλικό ακόμα, συγγνώμη. Αλλά εντάξει, ήταν πολύ ωραία. Και για μένα ήταν διαφορετικά, παρόλο που πήγα στα ίδια μέρη ακριβώς και όλο το πρόγραμμα. Το έζησα διαφορετικά. Παίζει ρόλο και με το group που είσαι κάθε φορά. Οπότε ήταν πολύ καλά. Πολύ ωραίο ταξίδι. Για να κάνει κάποιος ένα τέτοιο ταξίδι, θα πρέπει να είναι αποφορτισμένος από όλα του τα άγχη, ή πηγαίνοντας σε ένα τέτοιο ταξίδι μπορεί να τα καταφέρει εκεί? Μπορεί να τα καταφέρει εκεί και μπορεί να είναι και ένα challenge να αρχίσει να το δουλεύει λίγο περισσότερο. Γιατί ένα ταξίδι μπορεί να σου φέρει, ρε παιδί μου, έτσι κάποια άγχη. Ναι. Από πριν πας στο ταξίδι. Δηλαδή, τι θα πάρω μαζί μου, πώς θα είναι εκεί, δεν έχω ξαναπάει. Πρέπει να κάνω κάποιες ερωτήσεις, να μάθω περισσότερα πράγματα. Και όταν πας εκεί, να είμαι στην ώρα μου, να προλάβω να δω κάποια πράγματα που θέλω να δω. Οπότε πρέπει και αυτά λίγο και αυτό το άγχος να το διαχειριστείς για να περάσεις ακόμη πιο ωραία στο Ο Μιχάλης ταξίδι σου. Τσουπάκης πάντως μας έλεγε τώρα στις διαφημίσεις ότι έκανε για 2 χρόνια γιόγκα και ξαφνικά ανακάλυψε έναν άλλον εαυτό. Μου λέει, γιατί του έλεγα ότι εγώ φέτος έχω σκοπό να ξεκινήσω με τον Δημήτρη, μου λέει δεν θα σε αναγνωρίζεις. Και μου δημιούργησε ένα άγχος αυτό. Σου δημιούργησε ένα άγχος. Ωραία. Πάμε λοιπόν να δούμε, γιατί σήμερα θα μιλήσουμε για τη διαχείριση του άγχους και την γιόγκα, πόσο πολύ βοηθάει και αν τελικά μας βοηθάει όλους. Γιατί ξέρεις, κάποιοι λένε ότι εντάξει, το άγχος που κουβαλάω εγώ δεν το καταπολεμάει, όχι η γιόγκα, κανείς και τίποτα. Και αυτό στο μυαλό μας. Και αυτό στο μυαλό μας είναι. Όλα μπορούν να τα διαχειριστούμε. Το θέμα είναι πώς τα βλέπουμε, πώς τα αντιμετωπίζουμε και πώς μπορούμε να μάθουμε να τα αντιμετωπίζουμε διαφορετικά. Γι' αυτό το λόγο έκανα ένα ερωτηματολόγιο τέλος πάντων στο Instagram. Οπότε μπορούσε ο κόσμος λίγο να δει τις ερωτήσεις, να ψηφίσει, να απαντήσει στην ουσία βάσει της δικής του καθημερινότητας και της δικής του ζωής. Που οι ερωτήσεις αυτές είχαν να κάνουν γύρω από το άγχος, για να δούμε τελικά τι είναι αυτά που μας δυσκολεύουν. Είναι η έρευνα έχεις κάνει τώρα εσύ και έχεις και στατιστικά στοιχεία πια, γιατί βάλεις και ποσοστά, Ναι, έχει ποσοστά, έχει ανάλογα με το κοινό δηλαδή που απάντησε. Ναι. Εντάξει, είχα άλλη προσδοκία, για να είμαι ειλικρινής, δηλαδή περίμενα ότι επειδή το δικό μου προφίλ βασίζεται στη γιόγκα και σε όλο αυτό τέλος πάντων, ότι και οι ακόλουθοι θα απαντούσαν αναλόγως, αλλά βρήκα και απαντήσεις που δεν περίμενα ότι θα βρω. Και ήταν ωραίο αυτό για να έχουμε μεγαλύτερη τέλος πάντων ποικιλία στις απαντήσεις, να μην είναι όλα πολύ... Ωραία. Πάμε να ξεκινήσουμε να τις βλέπουμε. Γιατί και εγώ είμαι περίεργη να δω τις. Είδα κάποιους στο Instagram, δεν πήγα μέχρι τέλους βέβαια. Πόσο συχνά νιώθετε άγχος στην καθημερινότητά σας? Καλά, εντάξει. Οπότε εδώ βλέπουμε ότι καθημερινά ένα 44%, γενικά τις πρώτες 2 απαντήσεις που πολύ μεγάλα τα ποσοστά. Είναι μεγάλα ποσοστά, 50% το μερικές φορές, σπάνια 0, κανείς δεν απάντησε και μόνο ένα 6% απάντησε ποτέ. Πολύ μικρό ποσοστό. Θα προτιμούσαμε τα 2 μεγάλα ποσοστά να ήταν στο 3 και στο 4. Φυσικά. Δηλαδή στο σπάνια και στο ποτέ. Αλλά νομίζω ότι είναι... Το 44% στο καθημερινό είναι βασανιστικό. Είναι πολύ. Είναι πάρα πολύ. Είναι πολύ κοντά στο μισό. Είναι πολύ κοντά στο μισό και αν συνυπολογίσουμε και το πόσο βλαβερό είναι το άγχος σε όλα, και στην ψυχή μας και στο μυαλό μας και στην υγεία μας στο τέλος, λέει πολλά. Λέει πολλά και θα δούμε και στις επόμενες ερωτήσεις πόσο μας επηρεάζει όλο αυτό και ποια πράγματα μας αγχώνουν κιόλας, οπότε να δούμε και το επόμενο. Ναι, για πάμε στο επόμενο. Ποιες καταστάσεις σας προκαλούν περισσότερο άγχος? Δουλειά το 52%. Μεγάλο ποσοστό δηλαδή. Σχέσεις το 14%. Στις σχέσεις περίμενα μεγαλύτερο ποσοστό. Και εγώ περίμενα στα οικονομικά που είναι 24%. Και στα οικονομικά, φυσικά. Και άλλο είναι ένα 10% που κάποιοι απάντησαν ότι όλα τα παραπάνω. Θέματα υγείας, απάντησαν κάποιοι ότι είναι κάτι που τους αγχώνει, είτε γιατί μπορεί να περνάνε κάτι σε μια κατάσταση, είτε να έχουν απλά άγχος να μην πάθουν κάτι. Το οποίο και αυτό είναι δύσκολο. Δηλαδή να ζεις ένα μόνιμο άγχος ότι μην πάθω κάτι, μην αρρωστήσω, μην το ένα, μην το άλλο. Και τελικά από το άγχος σου να μην πάθεις κάτι. Ακριβώς. Αλλά ναι, και εγώ περίμενα μεγαλύτερο ποσοστό στο οικονομικό κομμάτι, για να είμαι ειλικρινής, λόγω της κατάστασης που... Εγώ τα οικονομικά και τις σχέσεις τις είχα πιο πάνω, αλλά φαίνεται ότι η δουλειά απασχολεί. Η δουλειά απασχολεί πολύ περισσότερο, μάλλον.
Ή μπορεί κάποιοι να το απάντησαν συνδυαστικά. Δηλαδή, δουλειά, ό,τι έχει να κάνει γενικότερα και με το οικονομικό μαζί. Ναι. Απλά δεν θέλουν να το διαχωρίσουν. Δηλαδή, αν πάει καλά η δουλειά μου. Θα έχω και όχι μόνο, οικονομικό ναι. όφελος. Θα μπορούσε δηλαδή να είναι κάποιες θα είναι και απαντήσεις επειδή ξέρω κάποια Βέβαια, άτομα. στο κομμάτι της δουλειάς τώρα γι' αυτό, μήπως κάποιοι απάντησαν με κριτήριο το αν είναι ευχαριστημένοι με τις συνθήκες της δουλειάς και όχι τόσο στο οικονομικό του πράγματος. Αν είναι ευχαριστημένοι, αν η δουλειά τους είναι πιεστική, Ναι, πόσο πολύ τους επηρεάζει όλο αυτό. Είναι πολύ μεγάλο ποσοστό. Είναι το μισό και κάτι παραπάνω. Οπότε πρέπει να το δούμε και αυτό. Πάμε στο επόμενο. Ποια είναι η πρώτη αντίδραση όταν έχετε άγχος? Να τα τώρα. Το περίμενε το φαγητό. Φαγητό πρώτο. Και εγώ το περίμενα σε αυτό. Ναι. Κάποιοι ασκούνται, που είναι καλό. Και μεγάλο το ποσοστό. Και μεγάλο ποσοστό, είναι το 1/4. Κάποιοι ξεκουράζονται, κοιμούνται. Αυτό είναι έτσι και έτσι. Δηλαδή η ξεκούραση μπορεί να είναι ok, να φέρει ένα θετικό πρόσημο, γιατί μπορεί το άγχος να μας το φέρνει κάποιες φορές και η κούραση. Κουράζομαι πάρα πολύ, σκέφτομαι πάρα πολύ. Ο ύπνος μπορεί να είναι και μια αντίδραση στο να μην έρθω αντιμέτωπος με αυτό. Κατεβάζω ρολά. Κατεβάζω ρολά. Τα βάζω κάτω από το χαλάκι εκείνος, ναι. γιατί ξυπνώντας πάλι εκεί θα είναι τα προβλήματα και τα άγχη. Και άλλο 13%. Και ένα 13% που σε αυτό ήταν ότι προσπαθούμε να συνδεθούμε με το συναίσθημα του τι μας προκαλεί άγχος. Κάποιοι ότι ασχολούνται περισσότερο με τα social media, σκρολάρουν πολύ στο κινητό. Όπου αυτό δεν αυξάνει περισσότερο το άγχος. Περισσότερο και αυτό κι αν είναι επίσης κατεβάζω ρολά. Ασχολούμαι με κάτι άλλο τελείως. Και φεύγω από την πραγματικότητα. Και φεύγω από την πραγματικότητα. Το οποίο θα μπορούσαμε να το κάνουμε και με άλλο τρόπο. Θα το πούμε στην πορεία. Ναι. Δηλαδή, εν μέρει είναι σωστό. Τραβάω την προσοχή μου από αυτό που μου προκαλεί άγχος. Γιατί σταματώ το overthinking, που να σκέφτομαι πάρα πολύ σε αυτό, να το αναλύω. Αλλά το να ασχολούμαι με τα social media, εστιάζω στην ουσία σε κάτι διαφορετικό, ενώ θα μπορούσα να εστιάσω σε κάτι άλλο που θα με βοηθήσει περισσότερο, πιο σωστά. Στρουθοκαμιλισμός λέγεται αυτό επίσης, γιατί η πηγή του άγχους μπορεί να βρίσκεται ούτως ή άλλως μέσα στα social media. Ναι, μπορεί να μας προκαλεί, απλά να μην το καταλαβαίνουμε. Ναι. Γιατί να είναι μια συνθήκη εκτός από εμάς, Ακριβώς. αλλά εν τέλει να μας επηρεάζει στο τέλος. Για πάμε επόμενο. Πάμε στο επόμενο. Ποιες στρατηγικές χρησιμοποιείτε για να διαχειριστείτε το άγχος? Γίνομαι έξαλλη με το Ζωζέφ, με το Φώτη, έξαλλη. Εσύ ποιο διαλέγεις? Αυτό μόνο. Λοιπόν, κοίτα από αυτό, για να διαχειριστώ το άγχος μου, σίγουρα στα άλλα τι είναι? Στα άλλα είναι απαντήσεις που έχουν αυτοσυμπόνια. απαντήσει, είναι αποδοχή, αυτοσυμπόνια. Κάποιοι κάνουν ασκήσεις αναπνών, κάποιοι κάνουν ψυχοθεραπεία. Εντάξει, κοίτα, σίγουρα η ψυχοθεραπεία. Ταινίες δεν μπορώ, γιατί δεν παρακολουθώ τίποτα. Συνεχίζεται και ταξιδεύει το μυαλό μου. Η συζήτηση με τους φίλους είναι πολύ αποτελεσματική σε μένα. Εντάξει, υπάρχουν φορές που γίνομαι πολύ κουραστική στους φίλους μου και που σας παιδεύω λιγάκι. Αλλά έχει αποτέλεσμα και πολύ σας ευχαριστώ. Νομίζω είναι σημαντικό αυτό. Ναι. Να συζητάς. Αρκεί να μην μπαίνεις στη διαδικασία της υπερανάλυσης πάλι. Ναι, τώρα αυτό θέλει ακόμα δουλειά σε μένα. Σίγουρα όμως και τα πρώτα δύο βοηθάνε πάρα πολύ. Ο διαλογισμός, γιατί είναι ο διαλογισμός. Δεν τον έχω δοκιμάσει γι' αυτό. Πρέπει να με μίσεις λίγο στο αυτό τον κόσμο. Δεν είναι άσχημο το 13%. Όχι, καθόλου. Εδώ είναι για παράδειγμα μια ερώτηση που με ξάφνιασε, γιατί θεωρούσα ότι οι ακόλουθοι που είναι στο Instagram, στο δικό μου προφίλ, θα απαντούσαν περισσότεροι διαλογισμούς και τέτοια και σκέφτηκα ότι αλλά δεν πειράζει, λέω, στη βάλω την ερώτηση. Και μετά είδα κάτι άλλο, οπότε τουλάχιστον απάντησαν με ειλικρίνεια. Είναι πολύ σημαντικό αυτό. Ναι. Διαλογισμός 13%, γιατί σίγουρα είναι, όσες φορές έχουμε πει και εδώ, ότι πώς ο διαλογισμός μπορεί να μας βοηθήσει σε αυτή την κατάσταση, γιατί τι κάνει? Μας βάζει τη διαδικασία να πάρουμε απόσταση από αυτό που συμβαίνει, άρα να δούμε τα πράγματα όπως είναι στην πραγματικότητα και στην τελική να καταλάβουμε ότι δεν χρειάζεται να αγχωνόμαστε τόσο πολύ, δεν χρειάζεται να μπαίνουμε τόσο πολύ στη διαδικασία της υπερανάλυσης, δεν υπάρχει λόγος. Γιατί όλο αυτό θα μας προκαλέσει περισσότερο άγχος. Αυτή η υπερανάλυση που πολλές φορές εγώ πρώτη και καλύτερη μπαίνω σε αυτή τη διαδικασία, δεν μας βοηθάει λίγο να τακτοποιήσουμε κάποια κουτάκια μέσα μας? Βοηθάει μέχρι ένα σημείο. Δηλαδή μας βοηθάει στο να αρχίσουμε λίγο να τακτοποιούμε αυτό που λες. Ναι. Απλά κάποιοι εγκλωβίζονται νομίζω λίγο περισσότερο. Δηλαδή μπορεί μετά αυτή η τακτοποίηση να μην τους αρέσει. Οπότε να αρχίσουν πάλι να τα φέρνουν τούμπα για να δουν ξανά από την αρχή τι συμβαίνει, γιατί μπορεί να συνέβη. Ή μπορεί να φταίει το ότι τα έχω βάλει σε μια σειρά, αλλά δεν έχω αποδεχτεί. Οπότε το να μην αποδεχτώ το τι συμβαίνει και τι είναι αυτό που μου προκαλεί άγχος,
να φέρνει ξανά σε μια διαδικασία τον εαυτό μας να σκεφτούμε. Το ίδιο ισχύει στο άλλο, για παράδειγμα, ισχύει και με την προηγούμενη ερώτηση το κομμάτι που λέει ότι βλέπω ταινίες, σειρές κτλ. Είναι το ίδιο. Κατεβάζω ρολά στην ουσία, ασχολούμαι με κάτι άλλο. Ναι. Το οποίο όμως θα μπορούσαμε να το κάνουμε με το διαλογισμό. Δηλαδή να στρέψω την προσοχή μου κάπου αλλού, αλλά μέσω μιας πιο σωστής, τέλος πάντων, τεχνικής. Ή και η άσκηση, δηλαδή να αρχίσω να ασκούμε με το σώμα μου. Καλά, η άσκηση βοηθάει... και παράγει και ενδορφίνες και όλες αυτές τις ορμόνες της χαράς που βοηθάνε πάρα πολύ έτσι κι αλλιώς στο να μην εγκλωβιζόμαστε σε όλα αυτά τα αρνητικά συναισθήματα. Και μετά με άλλη ψυχολογία διαχειρίζεσαι και την κατάσταση. Για πάμε στο επόμενο, να προλάβουμε να τα πούμε όλα. Ναι. Πόσο αποτελεσματικές θεωρείτε τις τρέχουσες μεθόδους, τις οποίες χρησιμοποιεί ο κόσμος για την αντιμετώπιση του άγχους? Πολύ αποτελεσματικές 14%, κάπως αποτελεσματικές το 71%. Σημαντικό, πολύ σημαντικό. Όχι πολύ αποτελεσματικές το 7% και καθόλου το 8%. Είναι πολύ θετικό το ότι είναι το 2%. Τέλος πάντων, οι πρώτες δύο τέλος πάντων σε υψηλά ποσοστά. Σε υψηλά ποσοστά, γιατί ο κόσμος αυτό που κάνει εν τέλει, ό,τι και αν είναι αυτό, θεωρεί ότι τον βοηθάει. Το θέμα είναι να κατανοεί ότι όντως τον βοηθάει και να μην είναι απλά το ότι θεωρώ ότι τον βοηθάει. Αυτό θα σου έλεγα τώρα, ότι το θεωρώ μέχρι το ναι στην πραγματικότητα ισχύει, γιατί πολλές φορές όλοι μας μπαίνουμε σε μια διαδικασία να κοροϊδεύουμε και λίγο τον εαυτό μας. Ακριβώς. Κρυβόμαστε πίσω από το δάχτυλό μας και λέμε, εντάξει, μια χαρά. Ενώ δεν μας βλέπει κανείς, δεν ξέρει κανείς και πάλι θα δώσουμε μόνοι μας μια λάθος απάντηση για κάποιο λόγο. Ακριβώς. Για να ξεγελάσουμε εμάς, το συναίσθημά μας. Τώρα παίρνω τις απαντήσεις από τις προηγούμενες ερωτήσεις στο σκρολάρω στο κινητό ή βλέπω ταινίες κτλ. Εκείνη την ώρα, ναι, μπορεί να χαλαρώσεις και να θεωρείς ότι, το έχω αντιμετωπίσει. Αλλά δεν είναι η πραγματικότητα, γιατί στην ουσία δεν το έχεις αντιμετωπίσει. Θα το καταλάβεις όταν ξαναέρθει κάτι αντίστοιχο και θα σου προκαλέσει το ίδιο συναίσθημα και θα σου φέρει πάλι το άγχος στην επιφάνεια. Πολύ πιθανό. Επόμενο. Το επόμενο είναι πόσο συχνά αφιερώνετε χρόνο σε δραστηριότητες που σας χαλαρώνουν. 13% κάθε μέρα, που είναι μικρό ποσοστό. Και θα εγώ θα έλεγα ότι είναι και μεγάλο. Μεγάλο, Περίμενα μικρότερο. Ναι, οκ. 2 με 3 φορές την εβδομάδα 73%, οκ, πολύ καλό. Μία φορά την εβδομάδα 7%, σπάνια 7%. Ωραία, το 2-3 φορές την εβδομάδα 73%. Θεωρώ ότι ο κόσμος μπορεί να απάντησε μέσω του ότι γυμνάζεται συνήθως 2 με 3 φορές την εβδομάδα ή κάνει μια δραστηριότητα. Αλλά η δραστηριότητα που θα μας χαλάρωνε θα μπορούσε να είναι και κάτι που θα μπορούσαμε να κάνουμε απλά στο σπίτι. Ναι, αποκλείεται βέβαια ο κόσμος να απάντησε. Δηλαδή, εγώ θα μπορούσα να απαντήσω στο κάθε μέρα αν η δραστηριότητα που με χαλαρώνει είναι ο ύπνος. Ακριβώς. Δηλαδή οπότε και αυτό δεν είναι αποτελεσματικό. Ναι, να κοιμόμαστε τις ώρες που χρειάζεται, αλλά αυτό που λέγαμε πριν για το κατεβάζω ρολά και δεν αντιμετωπίζω την πραγματικότητα. Ναι, το θέμα είναι εντάξει, η άσκηση, για παράδειγμα, δεν είναι ότι θα με φέρει ακριβώς αντιμέτωπο με την κατάσταση που προκαλεί άγχος. Όχι, αλλά όμως θα με αποφορτήσει, θα με βοηθήσει με έναν άλλο τρόπο. Και ο ύπνος μπορεί να με βοηθήσει. Δηλαδή, αν έχω εξαντλήσει τον εαυτό μου τόσο πολύ από όλες αυτές τις σκέψεις, θα δώσει κάτι στο τέλος. Δεν είναι ότι απλά θα φύγω από όλο αυτό το κομμάτι και θα κατεβάσω ρολά έτσι. Όμως το κάθε μέρα θεωρώ ότι μπορεί όλοι μας να κάνουμε κάτι κάθε μέρα που θα μπορούσε να μας χαλαρώνει, απλά δεν το κάνουμε συνειδητά. Δηλαδή... Και το φαγητό θα μπορούσε να είναι κάθε μέρα. Και να νομίζουμε ότι μας χαλαρώνει και μας βοηθάει. Βέβαια δεν είναι πάντα έτσι. Αλλά δεν είναι έτσι. Και ο ύπνος που είπες, ή το απλά να χαλαρώσω λίγο στον καναπέ. Και αυτό θα μπορούσε να είναι. Είναι κάτι που χαλαρώνω. Δηλαδή να το σκεφτούμε ως κάτι που αφιερώνουμε, κάτι που κάνουμε στην καθημερινότητά μας και το αφιερώνουμε στον εαυτό μας. Και το μπάνιο που κάνουμε κάθε βράδυ, ένα ντουζ που μπαίνουμε μέσα λίγο και λέμε τώρα είμαστε εδώ για μας λίγο, και αυτό μας χαλαρώνει. Ακριβώς. Οπότε, μάλλον, ναι, δεν αξιολογούμε τις στιγμές μέσα στη μέρα μας σωστά. Ή τις κάνουμε χωρίς να είμαστε συνειδητοί. Σωστό. Δηλαδή το μπάνιο όντως είναι κάτι που μπορεί να μας φέρει χαλάρωση. Να κάνω ένα ζεστό μπάνιο στο τέλος της ημέρας. Να κάτσω λίγο στο καναπέ, να χαλαρώσω στο σαλόνι μου χωρίς να κάνω τίποτα. Το σεξ δεν είναι. Ναι. Εντάξει, κάποιος μπορεί να φέρνει ένταση, αλλά σε κάποιους άλλους φέρνει μια χαλάρωση.
Μετά πέφτεις και κοιμάσαι μια χαρά. Ναι, οκ. Αποφόρτιση θα έλεγα. Αποφόρτιση, γιατί Ναι. δεν είναι, αποφόρτιση τι είναι, δεν μας χαλαρώνει. Ναι, εντάξει. Αν το κάνεις, όχι καταναγκαστικά. Αν θέλεις Όχι, και το όχι, αν κάνεις. θες και το κάνεις, ναι. πρέπει να ακολουθήσω για να είμαι σωστή η σύζυγος. Όχι, δεν σε χαλαρώνει, σε Αν πιέζει. έχεις πονοκέφαλο και το κάνεις, δεν μετράει. Πάρε ένα τεπόρ και πήγαινε κοιμήσου. Επόμενο, παρακαλώ. Ναι. Να ορίστε, ποιες είναι οι συνέπειες του άγχους καθημερινής σας ζωής. Πρόβλημα στον ύπνο. 53%. Δυσκολία στη συγκέντρωση. Σωματικά συμπτώματα, πονοκεφάλι. Ναι, εγώ τώρα ανήκω στο 3. 33%. Γιατί προφανώς στον ύπνο ας χτυπήσω 17 ξύλα, δηλαδή όσο άγχος και αν έχω, και είναι κάτι το οποίο μου λένε οι φίλοι μου, είναι πώς γίνεται ρε παιδί μου, έχεις τρελαίνεις όλη μέρα αυτό, αλλά το βράδυ, Χαλαρώνει, κοιμάσαι, οκ. Ωραία, καλό αυτό, πολύ σημαντικό. και σε χρόνο 0 και δεν διακόπτει και τίποτα τον ύπνο μου. Τα σωματικά τα συμπτώματα τα έχω βέβαια. Τα σωματικά συμπτώματα μπορεί να έχουμε όλοι, απλά πάλι να μην το καταλαβαίνουμε. Δηλαδή, ένα πονοκέφαλο μπορεί όλοι να το έχουμε περάσει μέσα στην ημέρα άγχους, απλά να μην δίνουμε σημασία, να μην θεωρούμε ότι προκαλείται από αυτό. Να θεωρούμε ότι, δεν ξέρω, από μάτι μέχρι οτιδήποτε Γι' αυτό και είναι άλλο. ο πρώτος τρόπος διαχείρισης. Παίρνουμε τηλέφωνο, ξεματιάστε με. Ναι. Μετά αλλά... πάμε στην ιατρική. Αλλά είναι σημαντικό το ότι ένα μεγάλο ποσοστό έχει απαντήσει πρόβλημα στον ύπνο, γιατί ο ύπνος είναι κάτι πολύ σημαντικό. Πρέπει δηλαδή να ξεκουραζόμαστε. Η ξεκούραση αυτή που μας προσφέρει ο ύπνος δεν νομίζω ότι εύκολα μπορεί να μας την προσφέρει οτιδήποτε άλλο και το έχουμε ανάγκη. Να δούμε και το επόμενο. Για πάμε. Έχετε δοκιμάσει ποτέ γιόγκα ή διαλογισμός μέθοδο για την αντιμετώπιση του άγχους? Ναι, και μου άρεσε 67%. 67%. Καλό ποσοστό. Πολύ καλό ποσοστό. Τι λες Ναι, αλλά τώρα? δεν μου άρεσε 0%. Πολύ καλό ποσοστό κι αυτό. Το εξαιρετικό. Όχι, αλλά το σκέφτομαι 33%. Και όχι, αλλά δεν ενδιαφέρομαι το 0% πάλι, που είναι και αυτό σημαντικό. Και είναι σημαντικό επειδή εγώ μπορούσα να δω ποιοι απαντούσαν. Ναι, εντάξει, ήταν πολλοί, οπότε δεν είδα όλοι, αλλά είδα από κάποια άτομα που όντως δεν έχουν κάνει, αλλά το σκέφτονται. Δηλαδή, είναι αληθινές οι απαντήσεις, τέλος πάντων, με ειλικρίνεια. Δεν είναι ότι απλά να το πατήσω για να. Εγώ που θα το. φανεί. Σαν μέθοδο για αντιμετώπιση άγχους. Έχω δοκιμάσει γιόγκα, αλλά όχι για μέθοδο, να διαχειριστώ το άγχος. Οπότε στο όχι, αλλά το σκέφτομαι, μπαίνω εγώ. Αυξάνεται το ποσοστό. Όχι, ναι, ωραία. Και το επόμενο πόσο. Πάμε, παιδιά, πάμε λίγο να προλάβουμε. Σας παρακαλώ, συγκεντρωθείτε είναι λίγο. άλλα δύο, ωραία. Τέλεια, Πόσο ευχαριστώ. σημαντική θεωρείται τη σωματική δραστηριότητα για την απομάκρυνση του άγχους? Πολύ σημαντική το 87%, κάπως σημαντική το 13%, 0% στα υπόλοιπα 2%. Είναι όντως πάρα πολύ σημαντική. Ευτυχώς 87% μπράβο. σημαίνει ότι ο κόσμος έχει την επίγνωση το πόσο πολύ βοηθάει η άσκηση. Ακόμα και αν δεν έχει μπει ακόμα σε αυτή τη διαδικασία. Ακριβώς. Ναι. Είναι ένα βήμα κι αυτό. Είναι πολύ μεγάλο βήμα, γιατί όντως βοηθάει, όντως καλό είναι να γυμναζόμαστε ό,τι άσκηση και αν κάνουμε, είτε είναι γιόγκα είτε είναι οτιδήποτε, και κάθε είδους δραστηριότητα γενικότερα που μπορεί να μας εκτονώσει, να μας αποφορτήσει, να δουλέψουμε με το σώμα μας. Ωραία. Οτιδήποτε κάνουμε με το σώμα είναι πολύ βοηθητικό. Επόμενο. Και η τελευταία, ποιες άλλες μεθόδους ή δραστηριότητες θα θέλατε να δοκιμάσετε για να μειώσετε το άγχος σας? Γιόγκα και διαλογισμός για αυτούς που δεν κάνουν είναι το 13%. Δημιουργικές δραστηριότητες. Αυτό έχει να κάνει κυρίως με θέματα τέχνης, τέλος πάντων, μουσική, χορό κτλ. Περίπατες στη φύση, υπαίθριες δραστηριότητες, 50%. Και το ημερολόγιο καταγραφή εννοούμε δηλαδή. Καταγραφή, η οποία είναι πάρα πολύ σημαντική και νομίζω ότι σε συνδυασμό με ένα από τα προηγούμενα, από τα παραπάνω, θα έχει εξαιρετικά αποτελέσματα. Δεν έχουμε μάθει να κρατάμε σημειώσεις. Δεν έχουμε μάθει. Είναι πάρα πολύ βοηθητικό. Πολύ. Γενικότερα και τα 4 είναι πολύ βοηθητικά. Ναι. Το ημερολόγιο εγώ το συστήνω πάρα πολύ, ειδικά όταν πάμε σε ένα retreat. Τους δίνω σχεδόν πάντα και ένα ημερολόγιο για να ξεκινήσουν να γράφουν. Γιατί αν ξεκινήσουν μέσα στη διαδικασία ενός retreat ή αν ορίσουν τέλος πάντων μία εβδομάδα ότι εγώ θα ξεκινήσω να το κάνω κάθε μέρα, θα δουν πόσο θα τους βοηθήσει, πόσο σημαντικό είναι. Και αυτό που τους λέω πάντα είναι ότι ξεκίνα να γράψεις για μία εβδομάδα, στο τέλος της εβδομάδας διάβασε τι έχεις γράψει όλες τις ημέρες. Τέλειο. Και θα δεις τι διαφορές μπορεί να έχεις εντοπίσει στην καθημερινότητά σου και στον τρόπο που αντιμετωπίζεις κάποια πράγματα, τι σε ενοχλεί, τι δεν σε ενοχλεί. Πράγματα που δεν παρατηρούσες ποτέ, αλλά τα έχεις καταγράψει. Ακόμη και αν θεωρείς την ώρα της καταγραφής ότι είναι εντελώς άσχετα με αυτό που σε προβληματίζει εκείνη τη στιγμή. Όλα έχουν το ρόλο τους και η γιόγκα έχει το ρόλο της. Και οποιαδήποτε άλλη δραστηριότητα μας ξεκουράζει, μας βγάζει από την καθημερινότητά μας, και η επαφή με τη φύση.
όλες αυτές οι ερωτήσεις που βάλαμε, θα μπορούσαμε να πούμε ναι, ότι η απάντηση είναι η γιόγκα σε όλα αυτά, αλλά όχι με το κομμάτι του να προωθήσουμε τη γιόγκα, με το κομμάτι του ότι είναι μια δραστηριότητα που μας φέρνει σε μια τέτοια κατάσταση επίγνωσης, ώστε να αρχίσουμε να αντιλαμβανόμαστε ποιο είναι το πρόβλημα κάθε φορά, τι αισθανόμαστε, τι κρύβεται πίσω από το άγχος, πάντα κάτι κρύβεται πίσω από αυτό, και πόσο μπορούμε να πάρουμε απόσταση από όλη αυτή την κατάσταση για να βρούμε εν τέλει τη λύση του προβλήματος, ή αν δεν υπάρχει λύση να αποδεχτούμε ότι δεν είναι στο χέρι μας, το αποδέχομαι και πάω παρακάτω. Και πάμε παρακάτω. Αυτό το ξέρω, το έχουμε ξεφύγει. Ερώτηση θέλω να σου κάνω. Ξεκινά κάποιος την ενασχόλησή του με τη γιόγκα και κάνει και διαλογισμό. Μπορούμε να πούμε, γιατί εντάξει, και κάθε περίπτωση είναι διαφορετική και κάθε άνθρωπος είναι διαφορετικός. Αλλά μπορούμε πάνω κάτω να πούμε σε πόσες εβδομάδες, μήνες, σε πόσο χρόνο θα έχει κάποιος αποτελέσματα, έτσι ώστε να ξεκινά να διαχειρίζεται πολύ αποτελεσματικά το άγχος του. Εξαρτάται τον άνθρωπο και πόσο δεκτικός είναι. Μπορεί κάποιος να έρθει και στο πρώτο μάθημα. Αλήθεια, μπορεί να έχει και τόσο άμεσα αποτελέσματα. Να φύγει και να νιώσει τόσο μεγάλη διαφορά που να μην το πιστεύει ούτε ο ίδιος. Κάποιοι μπορεί να θέλουν περισσότερο χρόνο, ανάλογα σε τι φάση είναι, δηλαδή πόσο αφήνονται στο. Έχεις δει ανθρώπους να έρχονται με μια φοβερή άρνηση, σερνόμενοι μέχρι το στούντιο και να φεύγουν άλλοι. Ναι. Αυτό και κοινούς μας γνωστούς. Και κοινούς μας γνωστούς. Ναι. Μεγάλη διαφορά. Είναι σημαντικό, είναι σημαντικό. Και χαίρομαι γιατί κερδίζουν αυτό που θέλουν στο τέλος. Βέβαια. Retreat Yoga Studio, παιδιά, στο Μακρύ Τοίχο. Βλέπετε το τηλέφωνο, βλέπετε το site, βλέπετε και το κινητό. Κλείστε το ραντεβού σας, ενημερωθείτε για τα προγράμματα. Είναι πολλά, είναι καθημερινά και είναι και ανάλογα με το τι θέλετε εσείς, με τις ανάγκες σας, με την καθημερινότητά σας. Ακολουθήστε και τις σελίδες στα social media και Facebook και Instagram. Πότε να ξεκινήσω? Τη μέρα σήμερα, αύριο. Αύριο, Όχι, έλα την Παρασκευή που έχω ένα ωραίο μάθημα, έτσι χαλαρό, για αποφόρτιση μετά το τέλος της εβδομάδας. Ωραία. Θα έρθω την Παρασκευή και μετά θα μου πεις εσύ που θα με γράψεις. Δεν ξέρω. Μπορώ να πάρω και multi. Ναι, ό,τι θες κάνεις. Και να είναι ένα διαλογισμός και ένα πιο δυναμικό. Ακριβώς, ναι. Δεν έχουμε τέτοιους περιορισμούς. Δεν είναι αποφασίζω ένα τμήμα και σε αυτό θα είμαι καταδικασμένη εκεί. Και μια εβδομάδα στη χαλαρά, την άλλη εβδομάδα έλα στα ό,τι θες. Ωραία. Θα έρθω την Παρασκευή και μετά γράψε με εσύ σε ό,τι άλλο θέλεις. Το αφήνω πάνω σου, δάσκαλα. Πάρα πολύ σε ευχαριστώ. Εγώ, να είσαι καλά. Ραντεβού σε 2 εβδομάδες από τώρα. Καλή δύναμη, γιατί ξέρω ότι ετοιμάζεις πολλά και ωραία. Ετοιμάζεις κάτι το οποίο θα πρέπει να ανακοινώσουμε. Ακόμα όχι. Ωραία.